Καλέ, όχι με τραβιόμουν τις προάλλες. Με έφαγε η κουνιάνα μου, ελάτε και έχει βγάλει μια ο Γιώργος φίρμα. Ξέρει αυτός, μεγαλοβαλαιογητής, βέβαια. Καλά δεν έχω λαμβάσει ξεκίνησε, τριγόδο πήρε. Πήρε και την επιδότηση και... Τώρα καθόνεσαι. Πήρε και την επιδότηση. Ναι. Και τώρα κάνει και εξαγωγές, με δουλειές με πούντες πέτρα μου μόνο. Πήγα και εγώ. Ναι, πήγα, το δοκίμασα. Τη φίρμα για κατσαρόλες, μπορούχα, με τα μπορούχα. Και μου δίνει πέφτοντας και να τα περδίνει, τι να το κάνω. Το πήγα. Όχι καλά για το μωρό. Χαζίσε. Το μωρό του δηλώνω ακόμα, παίρνει επομένο από τα παρέτητα. Τη μεγάλη την πήρα πέρα από την μπορούχα. Ναι. Αυτή, ούτε θα το μυρίσει. Πιο με την τεγέλα. Στο όπλατο με το γάλα έβαζε και πέντε κουταλιές και μου το κατέβαζε. Τώρα, μόνο στο κέκι και αυτό. Αλλά μπορώ να τη δίνω κάθε μέρα και θα χαλάσει το δόντια της. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω που πήρω που το πήρω. Αντιβέτα που χώνει. Και εγώ και προτάσεις που μια χαρά επιστένει μας. Να πεις ότι δεν έμεινε στην εγκυμοσύνη, στον θυλασμό, τουλάχιστον 7 τσιγάρα την ημέρα. Μήπως το παιδί ήταν οργανικό. Άρα ρε βέβαια, δεν ξέρω τι να κάνω από αυτό το παιδί. Φορτινεύει και με το καλό, της λέω, ποιες ρε κοριτσάκι μου τώρα που έχει, ποιες. Τι έλεγα. Ποιες, ναι, ξέρεις τι περάσαμε εμείς. Τι συστήματα, τι δραγώματα, τι δεσίματα, που περίμενε στην άκρη από το πρωί αυτό το βράδυ δεν γίναμε στο λογιά άκρη που να γινωθούμε και να σκάσουμε και να στα 4 να μαζεύουμε τους ψήλους από το χαλί και να έχω το ζωνάρι να πρέπει να κλείσουμε και την ηλεκτρική να πούμε τι έχει μαζεύει. Ένα τα έβγαζε τα σκουδάκια μένα και που τα έβγαζε δηλαδή σαν να καπνίζω το φλοκάτι. Άσε με ρε πέτα μου, ξεχνιούνται αυτά. Αλλά έτσι είναι, όταν θα είσαι δεν εκτιμάς, καημός ο Θανάσης μου, να πει μια μέρα να πει «Παπά, σου έφερα ένα ψήλο». Τι είναι ένα ψήλο, σήμερα από ένα πράσινο φύλλο. Βετά, φαινόταν από μικρή. Τη ζήραμε να κολλήσει χαράκια και αυτή έφτιαχνε καραβάκια. Όχι, να της αυτοτύπη, προδιάθεση. Άσε μου ρε πετάσου μου, που μεγάλο. Πολύ, δεν ξέρεις τώρα. Με ξέρεις. Ναι, εγώ πρέπει να ρίξω τα παιδιά μου σωστά. Ναι, πώς θα πεις αύριο χωρίς μου στην κοινωνία χωρίς σωστά έναν εθισμό, του χρόνου μας λύγει και τι περιμένει. Δηλαδή δεν αποσχολείται, σε πιέζει, δεν σου είναι ψυχαναπαιστικό. Και εσύ της λέω, χαζί, νομίζεις ότι αυτό τελειώνει με το απολυτήριο. Γεννιέσαι, πρέπει το. Όσο μεγαλώνει και το κενό μέσα σου, όσο το γεμίστε. Τι θα κάνεις όταν μετά αύριο δεν θα βγάλεις σχέση της ζωής, τι θα κάνεις, επανάσταση. Όπο, κουραστικό. Ναι. Κουραστικό, πολύ κουραστικό. Ναι, πολύ κουραστικό. Γι' αυτό σου λέω βέτα μου, ναι. Ναι, μωρέ. Αυτό μου λέει το Θανάσης, παιδί είναι προσφρόνη. Τι θα σπρώσει ρε βέτα. Εγώ στην ηλικία ζώριζα το δικό μου στάφ με το χαρτζηλίκι. Και με το που τελείωσα το λύκειο άρχισα το τελαβέρια. Ναι. Ποιο μωρό. Α, το δικό μου είναι. Ναι, πρέπει να πάω. Ναι, έλα, βέβαια, είναι η ώρα σου. Ναι, άντε. Μορφάει το Μανώλη και να θέλω ελεύθερη στη βεράντα. Άντε, μιλάγε, Μα κάτι ήθελα να κάνω. Τι ήθελα να κάνω. Ναι.
allí.